Πριν ανοίξω μήνυμα εγώ κοιτάζω πρώτα ποιος είναι εδώ. Τη διεύθυνση του αποστολέα καλά, για να είμαι ασφαλής πάντα σωστά. Αλλό παράξενα links μπροστά, δεν τα πατάω ποτέ βιαστικά. Μπορεί να γράφουν πάντα εδώ, μα εγώ προσέχω στο λεπτό. Αν λέει επαλήθευση ταυτότητας, δεν κάνω κλικ με βιασύνης ταχύτητας. Γιατί μπορεί να είναι παγίδα κακή και να μου φέρει μεγάλη ζημιά στη στιγμή. Τα προσωπικά μου στοιχεία κρατώ, τη διεύθυνση και τηλεφώνο κρυφό. Πιστωτική καρτά δεν δίνω ποτέ, για να είμαι ασφαλής κάθε στιγμή. Το μήνυμα δείχνω σε ενήλικα σωστό, που εμπιστεύομαι πάντα εγώ. Με γνώση και προσοχή παντού, μένω ασφαλής στο διαδίκτυο αυτού. Αν λέει επαλήθευση ταυτότητας, δεν κάνω